Σήμερα θα δείξω πώς μπορώ να αναποδογυρίσω ένα αντικείμενο είτε οριζόντια είτε κάθετα. Στα αγγλικά αυτό λέγεται flip horizontally, flip vertically και υπάρχει και στο Word για παράδειγμα. Οπότε εδώ στην εφαρμογή αυτή έχω βάλει έναν ελέφαντα και παρακολουθήστε τι κάνει όταν πατάω τη σημαία. Μετά πατάω αριστερό βελάκι, γυρνάει προς τα αριστερά ο ελέφαντας, δηλαδή 180 μοίρες προς τα αριστερά και με το δεξί βελάκι προς τα δεξιά. Αριστερά, δεξιά. Αντί να γυρνάει δηλαδή προς τον ουρανό και προς τη γη. Αυτό είναι που θέλω να καταφέρω. Για να δούμε πώς έγινε αυτό. Πάμε σε εντολές. Βλέπουμε λοιπόν ότι καταρχήν έχω βάλει όταν πατηθεί το αριστερό βέλος να στρίψει 180 μοίρες και όταν πατηθεί το δεξί βέλος να στρίψει 180 μοίρες. Το σημαντικό όμως είναι ότι εδώ στην αρχή του προγράμματος, όταν γίνει κλικ στη σημαία, ορίζω τρόπο περιστροφής αριστερά-δεξιά, αντί για τριγύρω. Παρακολουθήστε να πατήσω τριγύρω τι θα γίνει. Άλλαξα λοιπόν εδώ αυτή την επιλογή, πατάω τη σημαία και τώρα καθώς πάω με τα βελάκια δεξιά-αριστερά, αντί να αναποδογυρίζει ο ελέφαντας να κάνει flip δεξιά και αριστερά, κάνει flip πάνω κάτω από τον ουρανό στη γη. Επομένως, ανάλογα με το τι θέλω να κάνω το αντικείμενό μου, πρέπει να ορίσω από την αρχή τι τρόπο περιστροφής θέλω να έχει. Είναι αυτές οι δύο επιλογές, συν το μην περιστρέψει, να μην κάνει τίποτα. Αντιστοίχως, εδώ έχω ένα δίτη. Στο δίτη λοιπόν, έχω κάνει το εξής, για να δούμε, με το πλήκτρο διάστημα να εμφανιστεί και κάθε φορά που πατάω το πλήκτρο διάστημα, αλλάζει από τον ουρανό προς τη γη, δηλαδή κάνει flip vertically. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι έχω πατήσει, όρισε τρόπο περιστροφής τριγύρω και πάλι στρίψε 180 μοίρες. Να το ξαναδούμε. Και για να επιστρέφω στον ελέφαντα πρέπει να του αλλάξω το οποίο θα αναφέρω στην αρχή του, δηλαδή όρισε τρόπο περιστροφής αριστερά-δεξιά. Αυτά ήταν για σήμερα όσον αφορά το πώς μπορείς να περιστρέψεις ένα αντικείμενο από τη γη προς τον ουρανό ή από αριστερά προς τα δεξιά.